στο προηγούμενο επεισόδιο. Παιδιά, εγώ είμαι ο μπαμπάς σας. μα δεν σε πιστεύουμε, μπορεί να είσαι απαγωγέας. Δεν είμαι εγώ, είμαι ο μπαμπάς σας. Παιδιά, πού ήσασταν τρελά? Τζέραλντ, Μίνι, Τζέραλντ, γύρισες. γύρισα, Γύρισες. ναι γύρισα. εντάξει, φτάνει τώρα. Πού ήσουνα? Πήγα να αγοράσω τυρί, αλλά είχε πολύ ουρά και έχασα όλα σας τα παιδικά χρόνια. Μπαμπά, έλεος, έχουμε 5 πακέτα στο σπίτι. Όντως έχετε! Ναι. Προς το τυρί! Α, κάτσε. Σας αγαπώ. Προς το τυρί! Μα πού πήγε? Μ' αρέσει το τυρί. Παιδιά μου, από ό,τι καταλάβατε, ο μπαμπάς σας αγαπάει περισσότερο το τυρί παρά από εσάς. Μίκη, πού το βρήκες στο κόμικ? Τέλος πάντων, γι' αυτό σας το κράταγα μυστικό τόσο καιρό. Εντάξει, μαμά. Πάμε να φύγουμε. Εμένα με ξεχάσατε.